Καλησπέρα σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για το GDI, το οποίο είναι μια πλατφόρμα ανάρτησης ανοιχτών δεδομένων της Microsoft. Πηγαίνοντας στο ogdisdk.cloudapp.net μπορούμε να δούμε πολύ χρήσιμες πληροφορίες για το GDI, όπως για παράδειγμα το κώδικα του, ο οποίος είναι γραμμένος σε C#, το Cloud Database, το οποίο είναι το Windows Azure Platform και διάφορα tutorials για το πώς θα ξεκινήσουμε το GDI. Εφόσον λοιπόν γίνει η κατάσταση και παραμετροποίηση του GDI σύμφωνα με τα tutorials τα οποία θα έχουμε δει, το τελικό αποτέλεσμα είναι αυτό εδώ πέρα. Πάνω βλέπουμε τα Recently Published, Most Rated και Most Viewed Datasets. Παρακάτω μπορούμε να κάνουμε διάφορα φιλτραρίσματα ανάλογα με τις προτιμήσεις μας, όπως για παράδειγμα μπορούμε να επιλέξουμε κατηγορία που μας ενδιαφέρει, κάποια λέξη κλειδί ή κάποιες ημερομηνίες οι οποίες μας ενδιαφέρουν. Επιλέγοντας για παράδειγμα την κατηγορία ενέργεια, βλέπουμε δύο datasets τα οποία αφορούν ενέργεια. Επιλέγοντας ένα από τα δύο, για παράδειγμα την κατανάλωση ηλεκτρικής ενέργειας για το έτος 2008, βλέπουμε την κατανάλωση τόσο για ολόκληρη την Ελλάδα, όσο και για κάθε νομό ξεχωριστά. Επίσης, αυτά τα στοιχεία, τα οποία όπως βλέπουμε είναι συγκεντρωμένα εδώ πέρα, μπορούμε να τα δούμε και σε μορφή διαγράμματος, έτσι ώστε να μπορούμε να κάνουμε συγκρίσεις, όπως φαίνεται εδώ πέρα, ή σε μορφή πίτας, με την ίδια ακριβώς διαδικασία. Εδώ πέρα. Επίσης, η πλατφόρμα μας δίνει τη δυνατότητα να κάνουμε πολλά ερωτήματα, ώστε να φιλτράρουμε τα δεδομένα που θέλουμε μέσω του query. Έτσι, για παράδειγμα, επιλέγοντας τη συνολική κατανάλωση, να είναι μεγαλύτερη ή μικρότερη, ας επιλέξουμε μικρότερη, από 150.000 ας πούμε κιλοβατόρες. Και το αποτέλεσμα είναι ότι τα Γρεβενά, τα Πρέβεζα, Βρυτανία, η Λευκάδα και η Φωκίδα είχαν συνολική κατανάλωση μικρότερη από 150.000 κιλοβατόρες για το έτος 2008. Επίσης, στην καρτέλα Details μπορούμε να δούμε διάφορες επιπλέον πληροφορίες, πολύ χρήσιμες για το dataset, όπως είναι η πηγή τα οποία αντιλήσαμε τα δεδομένα μας, η κατηγορία, το πότε αναρτήθηκαν τα δεδομένα μας και πότε θα λήξουν, μια μικρή περιγραφή ώστε ο χρήστης να μπορεί να κατανοήσει τι είναι τα δεδομένα που βλέπει, η χρονική περίοδος που αφορούν τα δεδομένα μας, που στην προκειμένη περίπτωση είναι από την 1η του 2008 μέχρι 31 Δεκάτου 2008, κάποιες λέξεις κλειδιά για να μπορεί να γίνεται πιο εύκολη η αναζήτηση για ηλεκτρική ενέργεια, για παράδειγμα, όπως είδαμε προηγουμένως, και κάποιες έξτρα πληροφορίες, όπως για παράδειγμα σε ποιο κοινό απευθύνεται. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, το συγκεκριμένο dataset απευθύνεται τόσο στους πολίτες όσο και στις επιχειρήσεις και την κυβέρνηση. Αυτά όσον αφορούν την πλατφόρμα του GDI. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε.